Ξεκινήσαμε λοιπόν την ε, βιντεοσκόπηση και είμαστε αισίως στο 7ο meeting του μήνα PrEP. Έβδομο. 7ο, το 8ο είναι τη Δευτέρα και κλείνουμε το μήνα. Να σας πω ότι αυτή η σειρά παρουσιάσεων, συναντήσεων της κοινότητας για την PrEP αφορά στην προσπάθειά μας στην κίνηση της παράστασης για το AIDS για να δώσουμε περισσότερες πληροφορίες γύρω από την PrEP, αλλά και να φέρουμε experts του χώρου και από την Κύπρο και από το εξωτερικό, ούτως ώστε οι άνθρωποι που τους ενδιαφέρει να λαμβάνουν PrEP, που αυτή τη στιγμή στην Κύπρο δεν την έχουμε ακόμα διαθέσιμη, αλλά έχει εγκριθεί το σχέδιο από τον Υπουργό και ελπίζουμε ότι θα είναι σύντομα διαθέσιμη, να μπορούν να ενημερωθούν και για το PrEP Point που ξεκινήσαμε το Μάιο και σε περίπτωση που χρειάζονται περισσότερες πληροφορίες να αποταθούν σε εμάς και να τους καθοδηγήσουμε, αλλά και όταν εγκριθεί η PrEP να μπορούμε να μπούμε στην, και πιο πρακτικά στην διαδικασία στήριξης του συστήματος υγείας στην Κύπρο. Σήμερα, ναι, να σας πω ότι το Cyprus PrEP Point είναι το κέντρο πληροφόρησης και ενδυνάμωσης της κοινότητας, από την κοινότητα προς την κοινότητα, σχετικά με την PrEP. Και σήμερα έχουμε μαζί μας την Αμαλία Μανολοπούλου από το Γραφείο της Θετικής Φωνής του Συλλόγου Οροθετικών Θετική Φωνή στη Θεσσαλονίκη, στην όμορφη Θεσσαλονίκη. Καλώς όρισες, Αμαλία μου. Καλώς σας βρίσκω και πόσο σας ευχαριστώ γι' αυτό. Πρέπει να πω έτσι off the record, που αυτό θα μείνει και στο recording, ότι η Αμαλία ήταν από τους ανθρώπους που το 2016, όταν πήγαμε μια μικρή ομάδα εθελοντών της κίνησης στην παράσταση για το AIDS στην Αθήνα για να μας εκπαιδεύσει η Θετική Φωνή όταν θα ξεκινούσαμε το checkpoint στην Κύπρο, ήταν ένας από τους ανθρώπους που μας εκπαίδευσε. Και ενώ κάναμε το πρωί μια εβδομάδα συνεχόμενη τις συναντήσεις Το τότε Κελπνό. θυμάσαι? Ναι. Ναι. Ξεχνιέται. Μετά καταλήγαμε στο checkpoint της Αθήνας και κάναμε πρακτική εκπαίδευση και η Αμαλία ήταν ένας από τους ανθρώπους που είχε το σθένος να πω, δηλαδή μετά από 8 ώρες εκπαίδευση στο Κελπνό να έρχεται και να μας κάνει και πρακτική επιπλέον μετά το 8ωρο. Ήμουν πιο νέα τότε. Σταμάτα. Δεν γερνάμε ποτέ εμείς. Αυτό να μου πεις, δεν έχουμε ηλικία εμείς. Λοιπόν, κοίταξε, με πολύ χαρά το κάναμε τότε. Με πάρα πολύ χαρά, γιατί αν μη τι άλλο ξέραμε σε ποιους το απευθύνουμε. Εμείς με το Μάρια δεν συνεργαζόμαστε. Και δες και πού είμαστε μόνο τώρα. με δηλαδή, υπέροχα πλάσματα σαν εσάς. Αμαλία μου, το πιστεύεις ότι έχουν περάσει το checkpoint στην Κύπρο έχει κλείσει 10 χρόνια. Ναι. Είναι απίστευτο, Και στην Αθήνα αισίως, πόσα, Αντώνη, 13 το Νοέμβρη. Ναι, Είναι 13 του Νοέμβρη. Είμαστε 12 μισό. Και 12 το Μάρτιο της Θεσσαλονίκης, το 26. Επίσης, για να κλείσω και την παρένθεση, η συνεργασία της κίνησης στην παράσταση για το AIDS με τη Θετική Φωνή πάει τόσα πολλά χρόνια και λίγα πιο πριν και συνεχίζεται κιόλας, δεν ήταν μόνο τότε, αλλά κάθε χρόνο έχουμε και εξεταστές από το Athens Checkpoint που έρχονται στην Κύπρο και στηρίζουν το κυπριακό checkpoint, ειδικά στις περιόδους που έχουμε φεστιβάλ που έχουν πολλές απαιτήσεις και και ως τώρα δεν είχαμε αρκετούς εξεταστές, οπότε έχεις έρθει και εσύ μία από τις χρονιές. Θυμάται και τα πρώτα σας βήματα. Απίστευτο. Λοιπόν, και για να ξεκινήσουμε την παρουσίαση, να σας πω ότι θα βάλω και στο chat και το βίντεο για όσους θέλουν να το παρακολουθήσουν από την παρουσίαση του PrEP Point που έχει ήδη μπει στο YouTube και τα στοιχεία για την τελευταία παρουσίαση, η οποία θα γίνει τη Δευτέρα στις 6.30 και θα είναι παρουσίαση στο πλαίσιο του CORE, ενός προγράμματος που συμμετέχει και η Θετική Φωνή και η κίνηση στην παράσταση του AIDS.
Και το διοργανώνει το European AIDS Treatment Group, όπου θα παρουσιάσουμε εκεί ένας από τους παρουσιαστές θα είμαι και εγώ, θα παρουσιάσει ένας αντιπρόσωπος από την Ουκρανία το πρόγραμμα που τρέχει σαν case study στην Ουκρανία και εγώ θα παρουσιάσω το τι προβλέπει το πρόγραμμα που έχει εγκριθεί για την Κύπρο και θα είναι στα αγγλικά. Οπότε, to cut to the chase, θα ζητήσω σε όλους να κλείσουμε τις κάμερες εκτός από την Αμαλία που θα μιλάει και μετά μπορούμε να ανοίξουμε κάμερες και μικρόφωνα για οποιασδήποτε ερωτήσεις στο Q&A. Θα σταματήσω επίσης και το recording πριν τις ερωτήσεις, ούτως ώστε να μπορούμε να μιλάμε έτσι και λίγο πιο ελεύθερα και όποιος θέλει να κρατήσει την κάμερα κλειστή και να χρησιμοποιήσει το chatroom επίσης μπορεί να το κάνει. Αμαλία μου, λογικά πρέπει να βλέπεις και την παρουσίαση. Ναι, τέλεια. Είσαι απίθανος. Ωραία. Λοιπόν, μου λες και όποτε θέλεις συνεχίζω στα επόμενα slides. Τέλεια, σε υπερευχαριστώ. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το δεδομένο ότι σίγουρα δεν θα ανακαλύψουμε τον τροχό. Δεν θα σας πω πράγματα τα οποία δεν έχετε ξανακούσει, για τα οποία δεν έχετε καμία πρώτερη ενημέρωση, έτσι. Απλώς λίγο, αφού συναντιόμαστε, να δούμε περισσότερο σε μία, ας το πω, ιστορική βάση, πώς κινηθήκαμε στην Ελλάδα. Αν με τι άλλο, και να το τοποθετήσουμε και στο σήμερα, γιατί πραγματικά έχει πολύ ενδιαφέρον το πόσο πολύ καθυστέρησε για μας αυτή η υπόθεση. Λοιπόν, ξεκινάμε με το γενικό. Τι είναι η PrEP? Είναι λοιπόν φαρμακευτική αγωγή, συγκεκριμένα αντιρετροϊκή αγωγή, η οποία παρέχει προστασία έναντι στον ιό HIV, κάτι το οποίο, αν μη τι άλλο, ανέδειξε η έρευνα Partner. Είχε 2 σκέλη, 1 και 2, ξεκίνησε το 2014 και το 2016 ήτανε που το χαιρέτησε και το συνέστησε σαν ένα εργαλείο πρόληψης ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, ο WHO. Η έρευνα λοιπόν αυτή, η Partner, ανέδειξε ανάμεσα σε κάτι χιλιάδες σεξουαλικές συνευρέσεις, ανάμεσα σε οροδιαφορετικά ή αλλιώς όπως λέμε οροασύμβατα άτομα, όπου ένας από τους 2 partners είναι το οροθετικό άτομο υπό αντιρετροϊκή αγωγή με μη ανιχνεύσιμο υλικό φορτίο. Έδειξε λοιπόν αυτή η έρευνα μετά από γύρω στις 60.000 ερωτικές συνευρέσεις χωρίς προφυλακτικό, ότι είχαμε μηδενικές μεταδόσεις. Επομένως, κρίθηκε το Truvada, που είναι, ας το πούμε, το βασικό σκεύασμα της αντιρετροϊκής αγωγής, η ραχοκοκαλιά, σαν να λέμε, της αντιρετροϊκής αγωγής, ότι ενδείκνυται να χρησιμοποιηθεί και σε προληπτική βάση πριν από την έκθεση, γιατί μέχρι τότε γνωρίζαμε μόνο την PEP, την Post-Exposure Prophylaxis δηλαδή. Τώρα, αυτό φάνηκε να ισχύει για πάρα πολλά κράτη στη συνέχεια. Χαρακτηριστικά το 2016, και το θυμάμαι αυτό μέσα από διάφορα φόρα και συναντήσεις που κάναμε με partners από ευρωπαϊκές χώρες, συγκεκριμένα η πρώτη ευρωπαϊκή χώρα που θεσμοθέτησε τη χορήγηση
της ΠρΕΠ δωρεάν ήταν η Γαλλία. Και αν θυμάμαι σωστά, η δεύτερη χώρα που ακολούθησε μετά τη Γαλλία ήταν η Νορβηγία και μετά σιγά σιγά Πορτογαλία, Σκωτία, ακολούθησαν δηλαδή όλες σιγά σιγά τον δρόμο που χάραξε η Γαλλία. Τώρα, όσον αφορά τη λήψη της, εδώ σίγουρα ένας γιατρός θα μπορεί με πολύ μεγαλύτερη σιγουριά και ασφάλεια να μας τα πει καλύτερα. Ωστόσο, ένα γενικό πλαίσιο που ισχύει είναι ότι κάποιοι επιλέγουν να τη λαμβάνουν καθημερινά, ως εάν ήταν κανείς οροθετικό άτομο και να ελάμβανε την αγωγή του σε καθημερινή βάση, που πλέον είναι ένα χάπι την ημέρα. Είτε πριν είτε μετά από κάποια σεξουαλική επαφή σε συγκεκριμένη δοσολογία και για όσο διαρκεί η λήψη της, γιατί ένα άτομο που θα ξεκινήσει να παίρνει την PrEP μπορεί να τη διακόψει οποιαδήποτε στιγμή, καθότι δεν έχει θεραπευτικό αλλά προληπτικό χαρακτήρα η λήψη της. Τώρα, υπάρχουν και οι φωνές που λένε, ας πούμε, ότι θα μπορεί κάποιος να παίρνει και την PrEP on demand, δηλαδή κάτι το οποίο λίγο η κοινότητα μπορεί να έχει παρερμηνεύσει βέβαια, γιατί σίγουρα δεν είναι ένα χάπι πριν από το σεξ, δεν είναι ένα χάπι πριν από το sex party, χρειάζεται μια προεργασία, χρειάζεται παρακολούθηση από γιατρό και είναι πάντοτε ο γιατρός που κάνει το monitoring, εκείνος ή εκείνη οι οποίοι μπορούν να έχουν την ευθύνη σε αυτό. Χρήστο, νομίζω μπορούμε να πάμε στο επόμενο slide. Τώρα, ποιοι είμαστε εμείς που σας τα λέμε όλα αυτά? Είμαστε η Θετική Φωνή, ο Σύλλογος Οροθετικών Ελλάδας, που ιδρύθηκε το 2009 με καταστατικό σκοπό την προάσπιση των δικαιωμάτων των ανθρώπων που ζουν με HIV ή και έχουν διαγνωστεί σε προχωρημένο σύνδρομο, στο AIDS, και η μέριμνά μας είναι η αντιμετώπιση της εξάπλωσης του HIV-AIDS, ο περιορισμός των κοινωνικών και οικονομικών επιπτώσεων στην Ελλάδα και σίγουρα δεν θα μπορούσαμε να αφήσουμε έξω από αυτό το κομμάτι της πρόληψης, έτσι. Αν θέλουμε να μιλάμε για αντιμετώπιση, για curbing της εξάπλωσης του HIV, σίγουρα θα έπρεπε να έχουμε και projects που να μεριμνούν για την πρόληψη, εξού και τα checkpoints σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη και αντίστοιχα ό,τι έχουμε κάνει σαν σύλλογος για την καθιέρωση της PrEP στη χώρα μας. Χρήστο μου. Λοιπόν, εδώ έχουμε βάλει αυτό το πολύ γλυκό εικονίδιο με rainbow περίγυρο. Είναι από ένα φυλάδιο το οποίο χρησιμοποίησαμε στα Pride Festivals το 2022 και συγκεκριμένα για το μότο, το πρέπει τώρα, συσκεφθήκαμε πολλοί άνθρωποι και ακούστηκαν πολλές φωνές, αλλά τελικά καταλήξαμε στο απλό απλούστατο, παίζοντας και με τις λέξεις βέβαια, πρέπει πότε τώρα. Τη ζητούσαμε, είχε πάει 2022, έτσι, 6 χρόνια μετά τη Γαλλία και ακόμα τίποτα. Παρ' όλα αυτά, δυναμώσαμε τις φωνές μας, η καμπάνια μας έτρεχε και όλο τον χρόνο και έτσι φτάσαμε αισίως το Σεπτέμβρη του 2022, στις 29 Σεπτεμβρίου για την ακρίβεια, να ψηφίζεται από την Ελληνική Βουλή η δωρεάν χορήγηση της PrEP στην Ελλάδα με προϋποθέσεις στην αρχή. Βέβαια, η πρώτη κοινή υπουργική απόφαση, η ΚΙΑ που λέμε, και η πρώτη εγκύκλιος,
ήταν τον επόμενο χρόνο, τον Νοέμβριο του 2023, δηλαδή 14 μήνες μετά. Πότε φτάσαμε στο σημείο να χορηγείται τελικά η ΠρΕΠ? Ακριβώς 2,5 χρόνια μετά. Δηλαδή ακριβώς πριν από 1 μήνα και κάτι μέρες, στις 19 Μαΐου του τρέχοντος έτους, του 2025. Τώρα, γιατί καθυστέρησε αυτό? Θα υπήρχαν λόγοι. Ξεκίνησε λοιπόν η διάθεση της ΠρΕΠ. Και τι γίνεται στην Ελλάδα, Χρήστο? Πριν από αυτό όμως, να μην παραλείψουμε να κάνουμε μνήα και στην έρευνα Σοφόκλης, που πήρε το όνομα από τον αγαπημένο μας συνάδελφο και προϊστάμενο Checkpoint, τον Σοφοκλή Χάνο. Πρόκειται για ένα ερευνητικό πρόγραμμα στο οποίο συμμετείχαμε ενεργά με ερωτηματολόγια στην πρώτη φάση. Οι ωφελούμενοι δηλαδή που μας επισκέπτονταν συμπλήρωναν ερωτηματολόγιο που είχε αναφορές στη σεξουαλική δραστηριότητα και ενδεχομένως στη χρήση ουσιών. Οπωσδήποτε ακολουθούσε εξέταση για HIV, γιατί μία από τις προϋποθέσεις για να χορηγηθεί κάποιος την ΠρΕΠ είναι να είναι οροαρνητικός, βεβαίως. Και σε αυτό είχαμε σκεφτεί ότι θα πρέπει να υπάρχει ένα incentive, ένα κίνητρο, το οποίο θα μπορούσε να είναι σε χρηματική μορφή, και έτσι βάλαμε 20 ή και 10 ευρώ ανάλογα την περίπτωση για κάθε ένα άτομο που συμμετείχε στο πρόγραμμα. Και βέβαια όλο αυτό υλοποιήθηκε σε συνεργασία με την ΕΕΜΑ, την Ελληνική Εταιρεία Μελέτης και Αντιμετώπισης AIDS, καθώς και σεξουαλικώς μεταδεδομένων νοσημάτων, και το Πανεπιστήμιο Αθηνών και το Πανεπιστήμιο του Σικάγο. Και βλέπουμε και το λόγο, το οποίο έχει σαν προμετωπίδα τις 3 λέξεις advocacy, access και equity. Ναι, Χρήστο. Πάμε λοιπόν στο 29 που έχουμε την ψήφιση του νόμου και την ανακοίνωση της θετικής φωνής που χαιρετίζει φυσικά την πρωτοβουλία του Υπουργείου Υγείας, γιατί έτσι θεσπίζεται πια η διάθεση της προληπτικής αγωγής, της πολυπόθητης προφυλακτικής αγωγής για τον HIV, της ΠρΕΠ στην Ελλάδα, μιας και αυτό αποτελούσε πάγιο αίτημά μας επί σειρά ετών πριν την ψήφισή του. Και βέβαια με τη θέσπιση αυτή υλοποιείται ακόμη μία από τις προτάσεις της έκθεσης της Εθνικής Στρατηγικής για την Ισότητα των ΛΟΑΤΚΙ+ ατόμων. Γιατί μην ξεχνάμε ότι μία από τις σημαντικότερες διαστάσεις προκαταλήψεων και θεσμοποιημένων διακρίσεων έναντι των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων κυρίως έχει να κάνει με τον HIV. Τα άτομα δηλαδή τα οποία την χάνει να είναι ΛΟΑΤΚΙ+ και HIV positive, δυστυχώς ακόμη και σήμερα βιώνουν πολλαπλό στιγματισμό. Η ΠρΕΠ ενδείκνυται για συνταγογράφηση και αποζημίωση σε άτομα που έχουν υψηλό ρίσκο σεξουαλικής έκθεσης στον HIV, και ένας από τους πληθυσμούς φυσικά που πλήττεται δυσανάλογα είναι η MSM, η άσα, οι άνδρες δηλαδή που κάνουν σεξ με άνδρες, λόγω των πρακτικών, έτσι, όχι για κανέναν άλλο λόγο. Και επομένως με τη χορήγηση της αγωγής δίνεται ιδιαίτερη έμφαση, τόσο ιατρική και κοινωνική, γιατί με αυτό, αν μη τι άλλο, συμβάλλουμε στην καταπολέμηση του στίγματος. Γιατί κάπως πρέπει να επιμορφωθεί και η κοινωνία. Επιπλέον, η διαθεσιμότητα της ΠρΕΠ, ειδικά αν μιλάμε για τη δωρεάν πρόσβαση, έτσι, γιατί πάρα πολλοί κόσμος μέχρι πρότινος την προμηθευόταν αγοράζοντάς την από sites στο διαδίκτυο. Η διαθεσιμότητα της ωστόσο αποτελεί μια επιπλέον δυνατότητα προφύλαξης, και έτσι
μετατοπίζεται τρόποντινά το κέντρο βάρους στην πρόληψη αντί για τη θεραπεία. Κάλλιο το προλαμβάνει από το θεραπεύει, έτσι. Και αυτό ισχύει για όλα τα ζητήματα βέβαια δημόσιας υγείας. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, ένας σοφός νομοθέτης θα πρέπει κατά κύριο λόγο να αναφέρεται στην πρόληψη πρωτίστως και όχι στη θεραπεία. Να μην φτάνουμε δηλαδή στο να εξαντλούμε οικονομικούς πόρους για τη θεραπεία διαφόρων νοσημάτων. Ως θετική φωνή εκφράζουμε τη βαθύτατη ικανοποίησή μας φυσικά για την εξέλιξη αυτή, γιατί διαφάνηκε τελικά ότι τηρήθηκε μια υπόσχεση χρόνου που η πολιτεία δεν δίστασε τελικά να υλοποιήσει. Χρήστο, πάμε τώρα στο σήμερα που, όπως σας είπα και πριν, 2,5 χρόνια μετά είδαμε το φως το αληθινό. Και μάλιστα η ημερομηνία είναι πολύ χαρακτηριστική, Δευτέρα 19 Μαΐου. Ξέρετε πότε το μάθαμε? Την Παρασκευή στις 16 του μήνα. Και ήδη είχαν ξεκινήσει να χτυπάνε τα τηλέφωνα σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη και μέχρι να καταλάβουμε τι έχει συμβεί, μας πήρε η χαρά από τα μπατζάκια. Η οποία λοιπόν πρέπει το μαγικό σκεύασμα Τρουβάντας, στην όποια μορφή της, έτσι ακόμη και στη γενώσιμη, θα χορηγείται στα φαρμακεία, προσέξτε, 24 νοσοκομείων του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Γιατί αντιρετροϊκά δεν θα βρούμε ποτέ στο εμπόριο. Και οπωσδήποτε θα πρέπει να έχει προηγηθεί συνταγογράφηση. Πολύ σημαντικό για όλα μας είναι κατά την εκτέλεση της συνταγής να διασφαλίζεται η ανωνυμία του λήπτη, γιατί ήδη από τη συνταγογράφηση ο ΆΜΚΑ θα έχει μετατραπεί σε κωδικό αριθμό δικαιούχου και έτσι με αυτόν τον τρόπο το παραπεμπτικό θα ανωνυμοποιείται ή τουλάχιστον αυτό είχαμε συμφωνήσει. Έτσι μένει να το δούμε. Με αυτόν τον τρόπο ελπίζουμε κι εμείς ότι κάπως θα αναχαιτήσουμε σημαντικά την εξάπλωση του HIV, θα αμβλύνουμε όλη αυτή την λέλαπα αν θέλετε, θα συμβάλλουμε σε μια κουλτούρα ενημέρωσης και πρόληψης αλλά και εξέτασης, γιατί οπωσδήποτε ένα άτομο που λαμβάνει PrEP μπορεί να τη λαμβάνει αυθαίρετα από μόνο του. Έτσι, θα πρέπει ολιστικά να το προσεγγίζει και να του παρέχεται η κατάλληλη παρακολούθηση από επαγγελματίες υγείας και βέβαια θα μπορεί να πραγματοποιεί ελέγχους για σουμουνού και στις δικές μας τις δομές, σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Τώρα, από εκεί και πέρα για τις στρεβλότητες στην κοινότητα και το απροφύλακτο σεξ, ότι ας πούμε η PrEP δυνητικά αποτελεί το διαβατήριο γι' αυτό, δεν θα ήθελα να επεκταθώ περισσότερο, μπορούμε όμως να ανοίξουμε την κουβέντα ίσως στο Q&As που θα ακολουθήσουν αυτές τις παρουσίασεις, γιατί και μέσα από τη δραστηριότητά μας και από τα αιτήματα που λαμβάνουμε βλέπουμε ότι υπάρχει αρκετή παραπληροφόρηση, αρκετά wannabes, οπότε εδώ ίσως θα πρέπει να σταθούμε με λίγη παραπάνω προσοχή. Και πάμε να δούμε και το επόμενο slide, Χρήστο, που νομίζω είναι και το τελευταίο. Ποιοι είναι οι δικαιούχοι της PrEP, κάτι το οποίο είναι και παγκόσμια οδηγία, έτσι, δεν αποτελεί μόνο ελληνική οδηγία.
όσα άτομα φυσικά είναι οροαρνητικά στον HIV και πληρούν τουλάχιστον ένα από τα παρακάτω κριτήρια, δηλαδή αυξημένο κίνδυνο έκθεσης στον HIV, όπως ορίζεται από τις σεξουαλικές πρακτικές του ατόμου, σεξουαλική επαφή με άτομο που ζει με HIV, είτε λαμβάνει είτε όχι αντιρετροϊκή θεραπεία, ενδοφλέβεια χρήση ουσιών, ειδικά αν μιλάμε για κοινή χρήση συνέργων, όπως συνηθίζεται σε πολλούς κύκλους χρηστών ενδοφλέβιων ναρκωτικών, και άσκηση σεξεργασίας, πάρα πολύ σημαντική κατάκτηση και αυτή. Ποια είναι τα σημεία εδώ στην Ελλάδα από όπου θα διατίθεται? Καταρχάς από τα νοσοκομιακά φαρμακεία των νοσοκομείων της Αττικής, όσα διαθέτουν μονάδα ειδικών λοιμόξεων, όπως ο Ευαγγελισμός, το Λαϊκό, η Αλεξάνδρα, το Ιπποκράτιο, η Σωτήρια, μάλλον το Σωτήρια, συγγνώμη, Σισμανόγλιο, Ανδρέας Συγκρός, που είναι ταυτόχρονα και νοσοκομείο Αφροδισίων και Αδερματικών Νόσων, το Τζάνιο κλπ. Στη Θεσσαλονίκη το ΑΧΕΠΑ, με το οποίο αν μη τι άλλο είμαστε σε αγαστή συνεργασία όσον αφορά και τη διασύνδεση των ανθρώπων που έχουν διαγνωστεί με HIV, και το Ιπποκράτιο, για το οποίο μένει να πάρουμε το πρώτο feedback από άτομα που θα βρεθούν εκεί ως ωφελούμενα για να αναζητήσουν την PrEP. Και για την υπόλοιπη Ελλάδα που υπάρχουν μονάδες λοιμόξεων, στην Αλεξανδρούπολη για παράδειγμα στο Πανεπιστημιακό, στο Παγνί, στο Ηράκλειο επίσης Πανεπιστημιακό, της Ρόδου, βλέπω εδώ και της Χίου, wow, Πατρών στο Ρίο κλπ. Και επιπλέον για τη Θεσσαλονίκη, που έτσι έχω πολύ καλύτερη εικόνα, το παρακολουθούμε συστηματικά από την πρώτη στιγμή. Έχουμε την πρόταση και από ιδιώτες γιατρούς, τόσο από τη μονάδα λοιμόξεων, όσο και ανεξάρτητους γιατρούς που μας έχουν προσεγγίσει και μπορούν να μας βοηθήσουν σε αυτή τη διαδικασία σε ένα επίπεδο παραπομπών. Να μπορούμε δηλαδή να στέλνουμε ανθρώπους να κάνουν την συνταγογράφησή τους και να έχουν βεβαίως και το σωστό monitoring κατά τη διάρκεια της λήψης της PrEP, και ταυτόχρονα ανακοινώθηκε από τη μονάδα λοιμόξεων του ΑΧΕΠΑ ότι κάθε Δευτέρα θα λειτουργεί ιατρείο της PrEP, μας το ανακοινώσαν επίσημα οι λοιμοξιολόγοι, και το ραντεβού του κανείς το κλείνει σε ένα πενταψήφιο αριθμό που μας έχουν δώσει, είναι το 14970, και έτσι ενημερώνουμε τον κόσμο, αν μη τι άλλο, ότι μπορεί να επιλέξει ανάμεσα στο Εθνικό Σύστημα Υγείας και τους ιδιώτες. Η διαδικασία είναι η ίδια, καθώς οι ειδικότητες γιατρών που μπορούν να κάνουν τη συνταγογράφηση είναι γενικοί οικογενειακοί γιατροί, παθολόγοι, ιδανικά και λοιμοξιολόγοι βεβαίως, δερματολόγοι, αφροδισιολόγοι, και για τις γυναίκες και τα άτομα με μήτρα, με ευτήρες γυναικολόγοι. Η γιατρός θα μπορεί να χορηγεί επαναλαμβανόμενες συνταγές έως και 3 μήνες διάρκειας, και η κάθε συνταγή θα εκτελείται φυσικά χωριστά σε μηνιαία βάση στα φαρμακεία των συγκεκριμένων νοσοκομείων που αναφέραμε πριν, όπως γίνεται η συνταγογράφηση και για όλα τα φάρμακα, τουλάχιστον στην ελληνική επικράτεια. Και νομίζω ότι δεν έχουμε άλλη διαφάνεια. Ναι, εδώ σας ευχαριστούμε πολύ, ανάμεσα σε λουλουδάκια και συννεφάκια. Πολύ σας ευχαριστούμε. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε Αμαλία. Ναι. Πριν κλείσω το recording, θα ήθελα μόνο να ρωτήσω τι γίνεται με αυτούς που δεν έχουν άμκα, δηλαδή αυτούς που δεν είναι εγγεγραμμένοι στο σύστημα.
Εδώ ίσως θα μπορούσε να μας πει ένα-δυο λόγια ο Αντώνης, που θεωρώ ότι είναι ο γκουρού σε αυτά. Αντώνη μας, είσαι εδώ? Εδώ είμαι. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Αυτό προφανώς δεν αφορά μόνο άτομα χωρίς χαρτιά. Όχι. Αφορά και οποιονδήποτε είναι στην Ελλάδα και δεν έχει το δικό Ενεργό μας... άμκα. Ναι. Το να είναι εγγεγραμμένο στο σύστημα και να μπορεί μέσα από το ΆΜΚΑ, που είναι, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι κοινωνικών ασφαλίσεων το ΆΜΚΑ, είναι του ΕΣΥ αριθμός. Αριθμός Μητρώου Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Ναι. Βέβαια, με την κάρτα του Ευρωπαίου Πολίτη, θαρώ πως μπορεί κάποιος να έχει άνετα πρόσβαση. Σωστά? Αυτό Όχι είναι κάτι που ανελιθιάντα. θα πρέπει να δείτε, η αλήθεια είναι. Όπως Γιατί και όταν υπήρχε έκτακτη ανάγκη για αντιρετροϊκή αγωγή, που και εκεί χρειάζεται άμκα, άσχετα αν δεν φαίνεται. Όταν έρχονταν τουρίστες και είχαν χάσει την αγωγή τους ή whatever, τελικά παίρναν αγωγή λίγο από την πίσω πόρτα, αλλά όχι επισήμως. Οπότε ξέρουμε ότι το δημόσιο είναι λίγο μη ευέλικτο σε αυτή την περίπτωση. Οπότε αν πάει κάποιος χωρίς άμκα σε έναν Έλληνα γιατρό να ζητήσει PrEP, θα φάει πόρτα. Δεν έχει τρόπο ο γιατρός να τη γράψει χωρίς άμκα. Από την άλλη, δεν θα είχε και νόημα κάποιος που έρχεται στη χώρα και είναι περαστικός, είτε είναι μετανάστης είτε είναι τουρίστας και χρειάζεται PrEP, να πρέπει να βγάλει άμκα για να αποκτήσει την PrEP, που δεν ξέρω πόσο... Έχω φύγει από το γραφείο 6 χρόνια, δεν ξέρω πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι πια να αποκτήσει κάποιος PrEP. Ομολογώ ότι δεν με έχει απασχολήσει τα τελευταία 6 χρόνια. Οπότε, ναι, θα πρέπει η θετική φωνή να το δει λίγο αυτό, τι γίνεται για όλους εκείνους που δεν έχουν άμκα. Και τι θα γίνει σύντομα που έχει υιοθετηθεί ο προσωπικός αριθμός, ο οποίος υποκαθιστά τον άμκα και όλους τους άλλους αριθμούς που έχουμε στο ελληνικό δημόσιο, το ΑΦΙΜΗ, τον άμκα και τον αριθμό της ταυτότητας, τους οποίους όμως δεν καταργεί. Απλώς υποκαθιστά και θα χρησιμοποιείται έναντι όλων των άλλων ενιαία σε όλο το δημόσιο. Δηλαδή δεν θα χρειάζεται να δίνεις τον άμκα σου στο νοσοκομείο, την αριθμό ταυτότητάς σου στο ΚΕΠ και τον αφημί σου για τα οικονομικά στην τράπεζα ή στην εφορία. Θα δίνεις έναν αριθμό, ο οποίος βγαίνει αρκετά εύκολα. Αλλά πάλι δεν ξέρουμε κάποιος ο οποίος δεν έχει αφημί στην Ελλάδα και άμκα, αν μπορεί να βγάλει προσωπικό αριθμό. Οπότε θα πρέπει να δείτε, Αμαλία και Λυπή, πώς μπορούμε να απαντήσουμε σε αυτή την ερώτηση. Ναι, γιατί αυτό είναι ανάγκη για μια PrEP θα υπάρχει πρόκληση πάντα. Δηλαδή, σοβαρή. εάν υπήρχε ανάγκη για PrEP και ζήτηση όταν δεν την είχαμε, σίγουρα θα υπάρχει τώρα που οι άνθρωποι θα ταξιδεύουν και θα ξέρουν ότι έχουμε PrEP και δεν θα μπορούν να την πάρουν. Ναι, ναι. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι μια πρόκληση που με την οποία είμαστε αντιμέτωποι. Η δεύτερη μου ερώτηση είναι, ωραία, πρακτικά είμαι στην Ελλάδα και έχω άμκα και θέλω να πάρω PrEP. Είδα από την παρουσίαση ότι μπορώ να πάω σε κάποιο από τα συμβεβλημένα νοσοκομεία, από ό,τι αντιλαμβάνομαι αυτή είναι η λογική, και θα ξέρουν να μου πούν σε ποιο γιατρό πρέπει να πάω για να συνταγογραφηθεί η PrEP, ή πρέπει να πάω κάπου αλλού που θα με παραπέμψουν σε κάποιον γιατρό. Αν έρθω, ας πούμε, στη θετική φωνή, θα μπορούσατε να με εξυπηρετήσετε ως προς την καθοδήγηση του πού πρέπει να πάω για να βρω κάποιον γιατρό, γιατί έχετε διάφορες ειδικότητες σε αντίθεση με εμάς που ακόμα δεν είναι πολύ ξεκάθαρο. Νομίζω μόνο οι επιδημιολόγοι θα μπορούν να γράφουν σε πρώτη φάση και στο τέλος θα έχουμε 3 φάσεις εμείς στην Κύπρο στο πλάνο που έχει εγκριθεί. Η τρίτη φάση είναι
οι προσωπικοί γιατροί. Μμ. Οπότε είδα ότι έχετε και τους προσωπικούς γιατρούς και τους παθολόγους και μευτήρες, από ό,τι κατάλαβα. Ναι, βέβαια. Που σημαίνει ότι θα μπορούσα να πάω στον προσωπικό μου γιατρό, για παράδειγμα, ή αν δεν θέλω να πάω στον προσωπικό μου γιατρό, να πάω σε κάποιον άλλον γιατρό για να πάρω τη συνταγογράφηση. Ακριβώς. Είναι αυτό που έλεγα προηγουμένως και με τις ειδικότητες γιατρών, άνθρωποι δηλαδή που μας προσεγγίσανε και από τον ιδιωτικό τομέα, που έχουν τη δυνατότητα να συνταγογραφούν, να κάνουν όλη την παρακολούθηση του ατόμου, γιατί οπωσδήποτε θα πρέπει κανείς να κάνει μια σειρά εξετάσεων, έτσι, και να παρακολουθείται ένα τρίμηνο κλπ. Ε, και ο γιατρός θα δώσει την οδηγία να εκτελέσει τη συνταγή σε οποιοδήποτε από τα φαρμακεία ανά την Ελλάδα, σε νοσοκομεία που διαθέτουν μονάδες λοιμόξεων. Τουλάχιστον προς ώρες, βέβαια το Ιπποκράτειο στη Θεσσαλονίκη δεν έχει μονάδα λοιμόξεων και δεν έχουμε και πολύ καθαρή εικόνα, δηλαδή ακόμη δεν μας έχει έρθει κάποιο feedback ωφελούμενου για το πώς ήταν τα πράγματα εκεί. Ενώ για το ΑΧΕΠ, εντάξει, ξέρουμε πάρα πολύ καλά, έχουμε πολύ καλή εικόνα ως προς το τι γίνεται. Άρα, το ότι υπάρχει ευελιξία σε αυτό και ένα ωφελούμενο άτομο έχει επιλογές, έτσι, μπορεί να απευθυνθεί στο ΕΣΥ, αλλά μπορεί να απευθυνθεί και σε ιδιώτη. Είναι πάρα πολύ ανακουφιστικό, πάρα πολύ βοηθητικό. Βέβαια, μας έρχεται πολύ συχνά σαν παράπονο, ας το βάλω σε πολλά εισαγωγικά, από τις κλήσεις τουλάχιστον που δεχόμαστε στο checkpoint, ότι πολλά άτομα έχουν πάει στους προσωπικούς τους γιατρούς που δεν έχουν ιδέα. Προφανώς, εντάξει, αυτό θα πάρει χρόνο. Ναι, και έρχομαι εγώ και αναρωτιέμαι, οφείλουν να έχουν? Νομίζω ναι. Οπότε και εκεί ίσως να έχουμε πολλή δουλειά στο να ενημερώσουμε τους γιατρούς που έχουν τη δυνατότητα να συνταγογραφούν το συγκεκριμένο εργαλείο πρόληψης. Έχουμε και εκεί δουλειά. Λοιπόν, εγώ έχω και άλλες ερωτήσεις, αλλά θα αφήσω το χώρο για τους υπόλοιπους. Θα σταματήσω